Γεια και χαρά φίλες και φίλοι. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να προφυλάξουμε τους κωδικούς μας, βλέποντας τους δύο δημοφιλέστερους, τους δύο πιο συνηθισμένους τρόπους που χρησιμοποιούν ορισμένοι για να μας κλέψουν τους κωδικούς. Οι τρόποι είναι δύο. Ας δούμε τον πρώτο, αφορά τα malware. Malware είναι ένα λογισμικό που εγκαθίσταται με κάποιο τρόπο στον υπολογιστή μας και μας κλέβει τους κωδικούς. Ο πιο συνηθισμένος τρόπος για να μας κλέψουν κωδικούς στα malware είναι να κοιτάξουν μέσα στους browser, μέσα στον Internet Explorer, τον Firefox και το Chrome, να δουν τους αποθηκευμένους μας κωδικούς. Ποιους εννοώ αποθηκευμένους κωδικούς? Για παράδειγμα, όταν βρίσκομαι στη σελίδα της Google και πάω να δώσω τον κωδικό μου, δίνω κάτι δοκιμαστικό, επιλέγω σύνδεση. Αυτό που συνηθίζουν πολλοί να κάνουν είναι να πατάνε απομνημόνευση κωδικού. Αυτός ο κωδικός αποθηκεύεται στον browser και είναι ορατός από οποιονδήποτε χρήστη του browser μας έπειτα μέσα σε αυτόν τον χρήστη στο περιβάλλον του Windows ή σε Linux. Και πάμε να δούμε με ποιο τρόπο είναι ορατή αυτή η κωδική. Αν πάμε στις επιλογές, στην καρτέλα ασφάλεια, αποθηκευμένη κωδική, βλέπουμε εδώ πέρα όνομα χρήστη κτλ. Αν επιλέξουμε εμφάνιση κωδικών, είστε σίγουροι ότι θέλουν να εμφανιστεί κωδική? Ναι, βλέπουμε ότι εδώ εμφανίζεται ο κωδικός που έχουμε αποθηκεύσει. Με αντίστοιχο τρόπο, βλέποντας μέσα σε κάποιο αρχείο, το λογισμικό malware μας κλέβει τους κωδικούς και έπειτα τους αποστέλει σε κάποια βάση δεδομένων και μπορούν να χρησιμοποιηθούν από κάποιον άλλον χωρίς την άδεια μας φυσικά. Αυτός είναι ο ένας τρόπος. Ας περάσουμε τώρα στο δεύτερο τρόπο. Ο πιο συνηθισμένος τρόπος για να μας κλέψουν τους κωδικούς επίσης είναι οι σελίδες phishing, ηλεκτρονικού ψαρέματος οι λεγόμενες. Συνήθως μας αποστέλνουν κάποιο link, μας λένε μπείτε σε αυτή τη σελίδα και εκεί μας ζητείτε να κάνουμε login σε κάποια υπηρεσία που χρησιμοποιούμε ή ακόμα και σε κάποιο τραπεζικό μας λογαριασμό. Τι θα πρέπει να παρατηρούμε κάθε φορά που θέλουμε να κάνουμε login σε κάποια υπηρεσία? Και ας δούμε για παράδειγμα το e-banking της Πειραιώς στην προκειμένη περίπτωση. Μπήκα στη σελίδα της Πειραιώς για παράδειγμα. Στο σημείο που μου ζητείτε το username και το password, παρατηρώ δύο πράγματα. Καταρχήν ότι βρίσκομαι στην συγκεκριμένη σελίδα winbank.gr, ότι υπάρχει πιστοποιητικό HTTPS, κρυπτογράφηση σε HTTPS, και βλέπουμε εδώ πέρα το κάτοχο του πιστοποιητικού και βλέπουμε ότι η ταυτότητα επαληθεύτηκε. Συνήθως οι σελίδες phishing δεν χρησιμοποιούν HTTPS, δεν είναι τόσο εύκολο να βγάλεις ένα επαληθευμένο κλειδί HTTPS χωρίς να ελέγξουν ποιος πραγματικά είσαι. Όπως είπαμε, ελέγχουμε δύο πράγματα: τη διεύθυνση όπου βρισκόμαστε και την ταυτότητα του κατόχου του κλειδιού HTTPS για τη σελίδα αυτή. Ας πάμε να δούμε για παράδειγμα και στο Facebook. Υπάρχει phishing φυσικά και στο Facebook. Μας ζητείτε για παράδειγμα όνομα χρήστη και κωδικός εδώ πέρα. Αυτό που προσέχουμε πρώτα είναι ότι βρισκόμαστε πράγματι μέσα στη σελίδα Facebook. Προσοχή, γιατί το URL μπορεί να είναι παραπλανητικό, να είναι για παράδειγμα Facebook, να έχει για παράδειγμα D. Κάτι άλλο μπορεί να έχει 3O για παράδειγμα. Με πολλούς τρόπους κάποιοι μπορούν να κλέψουν τους κωδικούς μας. Και φυσικά, όπως είπαμε, βλέπουμε ότι υπάρχει επικυρωμένο κλειδί ασφαλείας που μας δείχνει ότι μπορούμε να συνδεθούμε ασφαλώς. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα μιας σελίδας phishing. Είναι ένα screenshot που έψαξα και βρήκα τυχαία στο ίντερνετ. Για παράδειγμα, αυτό εδώ πέρα είναι το interface, το περιβάλλον login του Facebook. Πράγματι μας ζητείτε όνομα χρήστη και κωδικός πρόσβασης. Τι προσέχουμε όμως? Προσέχουμε ότι πάνω στη γραμμή διεύθυνσης η σελίδα που αναφέρεται είναι εντελώς άσχετη στην προκειμένη περίπτωση, κάτι SWITch, δεν ξέρω και εγώ τι. Δεν υπάρχει κλειδαριά, δεν είναι πιστοποιημένο δηλαδή δεν υπάρχει κλειδί καν HTTPS και δεν υπάρχει πιστοποίηση φυσικά.
και με αυτόν τον τρόπο διαπιστώνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Επίσης, οι σελίδες που είναι στα ελληνικά πολλές φορές είναι κακομεταφρασμένες, οπότε και αυτό θα πρέπει να μας ψηλιάζει, γιατί το κάνουν συνήθως με κάποιο Google Translate κτλ. Αυτά, το ίδιο ισχύει για το PayPal, βλέπουμε εδώ. Βρισκόμαστε πράγματι στο PayPal. Η ταυτότητα αυτή επαληθεύτηκε. Αντίστοιχα ισχύουν και για το Firefox. Αν χρησιμοποιείτε Internet Explorer, δεν ξέρω πώς συμβαίνει εκεί περαστικά σας. Έχω να μπω Internet Explorer πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, αυτά. Μεγάλη προσοχή. Σε ό,τι αφορά τώρα τα malware, αν θέλετε αν δεν είσαστε έμπειρος χρήστης και θέλετε να τα αποφύγετε, ή ακόμα και οι έμπειροι χρήστες, καλό είναι να κατεβάσετε κάποιο πρόγραμμα antivirus. Εγώ προσωπικά προτείνω το Avira, το οποίο είναι δωρεάν. Έχει ένα διαφημιστικό τοπίο, ένα διαφημιστικό pop-up που σας πετάει μία φορά την ημέρα. Δεν είναι κάτι δηλαδή σοβαρό. Αυτή είναι η σελίδα, θα σας τη δώσω και κάτω στο description. Γεια και χαρά, και για οποιαδήποτε ερώτηση στη διάθεσή σας στα σχόλια του βίντεο.